Είναι υπερβολικό το γκάζι που έχει. Track mode. Σε περιοχές που μας επέτρεπε ο δρόμος, στη Γερμανία, στην Αυστρία, χρησιμοποιήσαμε πολύ autopilot. Το αυτοκίνητο πήγαινε μόνο του, ακολουθούσε το μπροστά αυτοκίνητο, έκοβε χιλιόμετρα, αύξανε ακριβώς. Χρειάζεται να έχεις πλέον τα χέρια στο τιμόνι. Στην Αμερική αυτό δεν ήταν πριν κάποια χρόνια, το μπορούσες να πας να κοιμάσαι και όπως έκαναν κάποιοι και να οδηγεί το αυτοκίνητο μόνο του. Πλέον το αλλάξανε. Ήταν πολύ ξεκούραστο το αυτόματο. Είχα κάποιες επιφυλάξεις γιατί δεν ήξερα, πρώτη φορά το χρησιμοποίησα σε μεγάλο δρόμο. Στρίβει και στις στροφές. Στρίβει μόνο του, ναι. Αυτό είναι διαφορά με το δικό μου που δεν στρίβει. Πρέπει να το στρίβω εγώ. Έχει δύο διαφορετικά mode autopilot. Το ένα είναι πηγαίνει μόνο ευθεία και στρίβει και ακολουθεί και κάνει τα πάντα. Δεν κάνει προσπέραση. Είναι έξτρα πακέτο αν θέλεις να βγάλεις flash, τότε κάνει μόνο το προσπέραση. Πηγαίνει με τα χιλιόμετρα το max limit του δρόμου, ακολουθεί δηλαδή όλα τα νόμιμα πλαίσια. Πολύ ξεκούραστο, πολύ ξεκούραστο. Αλλά έπιανα και λίγο το τιμόνι λίγο παραπάνω, είχα το πόδι μου στο φρένο. Μην τύχει κάτι. Ναι. Προσπαθώ να τον πείσω να πάρει Tesla γιατί το Volkswagen δεν ξέρω. Δεν ξέρω τι αυτονομία έχει. Και δεν ξέρω και πόσο γκάζι έχει. Εντάξει, εδώ έχουμε λίγο παραπάνω γκάζι, σαφώς. Πήγα το Volkswagen με την μεγάλη μπαταρία, που ουσιαστικά είναι περίπου ίδια με του Tesla. Το ID3. Το ID3 με τη μεγάλη μπαταρία. Okay. Οπότε έχει αυτονομία, αλλά έχει καλύτερη κατανάλωση το Tesla. Αυτή τη στιγμή όμως, αν θέλεις ένα αξιόλογο αμάξι με 35.000 παίρνεις Tesla. Ναι, το στάνταρ έκδοση είναι πισωκίνητο, να πούμε στον κόσμο, το Tesla. Ενώ το long range και το performance είναι τετρακίνητο. Έχεις δυνατότητα στο performance μέσω του track mode να κάνεις στο αυτοκίνητο ό,τι θέλεις ηλεκτρονικά. Μπορείς να το κάνεις μπροστινοκίνητο 100%, μπορείς να το κάνεις πισωκίνητο 100%. Μπορείς επίσης να βγάλεις, να απενεργοποιήσεις όλα τα ηλεκτρονικά. Μπορείς να κάνεις τα πάντα στο track mode. Το long range νομίζω δεν έχει το track mode. Έχει μόνο chill και sport. Έκανε τη μεγάλη διαφορά, η Tesla έριξε τις τιμές ξαφνικά 7-8 χιλιάδες, οπότε πλέον οτιδήποτε, αν έπαιρνα δηλαδή σήμερα αμάξι, εννοείται ότι θα έπαιρνα Tesla. Επίσης να πω για τους φίλους που θέλουν να αγοράσουν Tesla ότι το long range αυτή τη στιγμή, είτε είναι Model 3 είτε είναι Y, είναι η καλύτερη επιλογή. Είναι η καλύτερη επιλογή γιατί το performance ναι μεν είναι πιο δυνατό, αλλά είναι υπερβολικό το γκάζι που έχει, δεν το χρειάζεσαι. Επίσης οι διαφορές μεταξύ των δύο αυτοκινήτων εμφανισιακά δεν είναι μεγάλες. Το performance βγαίνει με 20, με κόκκινες δαγκάνες, με ένα carbon φιλετάκι στο πορπαγκάζ, αυτές, και μία κόκκινη γραμμή κάτω από το dual motors. Δηλαδή μπορείς άνετα να το κάνεις εμφανισιακά performance ένα long range. Εάν σου λείπει, βρήκε ένα αυτοκίνητο στο δρόμο και μας ειδοποίησε να πέσουμε πάνω του. Εάν σου λείπει το γκάζι από το long range, που δεν σου λείπει, είναι αρκετά δυνατό αυτοκίνητο, νομίζω είναι 400 κάτι ύπους, μπορείς να βάλεις και ένα boost, ένα μπουστεράκι. Δεν θα φτάσει στο performance, αλλά θα φτάσει κοντά. Οπότε εάν ξαναέπαιρνα, μάλλον για Y θα πήγαινα, γιατί είναι αρκετά πιο ψηλό και με πολύ πιο μεγάλους χώρους, ειδικά για τους πίσω επιβάτες. Θα πήγαινα στο Y, το long range, και θα το έκανα ένα boost performance. Στο flash έχουμε νεκρή γωνία. Σου δείχνει εδώ ότι είναι... Ναι, σου δείχνει την νεκρή γωνία στα δεξιά, αντίστοιχα αριστερά, και στην όπισθεν έχουμε τρεις κάμερες. Μια εντυπωσιακή αλλά και πολύ σημαντική λειτουργία που έχουν τα Tesla είναι το Sentry Mode, το οποίο οι κάμερες του αυτοκινήτου γύρω καταγράφουν οτιδήποτε πλησιάζει στο αυτοκίνητο. Σίγουρα θα έχετε δει βιντεάκια στο διαδίκτυο με κάποια πόρτα που μπορεί να ανοίξει και να χτυπήσει το Tesla, ή κάποιος μπορεί να κάνει μια επίθεση σε ένα Tesla. Το πρόβλημα όμως ποιο είναι? Πολλές φορές όταν πας στο αυτοκίνητό σου μετά από μερικές ώρες θα δεις πολλά Sentry Events, και συνήθως αν δεν δεις κάποιο εμφανές χτύπημα στο αυτοκίνητό σου δεν θα μπεις καν στη διαδικασία
υπηρεσία να τα δεις. Σας έχω όμως τη λύση. Υπάρχει πλέον μία εφαρμογή που σου στέλνει εκείνη τη στιγμή ειδοποιήσεις στο κινητό σου και μπορείς να ανοίξεις την εφαρμογή και να δεις τις κάμερες στιγμιαία. Μπορεί κιόλας να επέμβεις ή να πατήσεις μια κόρνα ή να ανάψεις τα φώτα ή και να μιλήσεις ακόμα. Σας έχω λοιπόν αυτή την εφαρμογή δωρεάν για μία εβδομάδα. Μπορείτε να την εγκαταστήσετε και να τη δοκιμάσετε στο link που θα βρείτε και στην περιγραφή του βίντεο. Είναι πολύ εύκολο στην οδήγηση, είναι πολύ smooth, μπορεί να το οδηγήσει οποιοδήποτε. Και όλα αυτά δεν τα έχει σε άλλο ηλεκτρικό αυτοκίνητο, έτσι. Πάμε. Πάμε. Πίσω το άσε του γκαζιού κάνει regenerate την μπαταρία και φορτίζει όσο μπορεί να φορτίσει. Έτσι. Από όσα χιλιόμετρα και να πατήσεις έχεις full gas. Οι δρόμοι δεν δείχνονται κιόλας για αυτές τις ταχύτητες και για αυτά τις επιταχύσεις, αλλά είναι ανατριχιαστική η επιτάχυση. Εντάξει, εσύ μπορεί να το έχει συνηθίσει και να μην σου κάνει. Για κάποιον που μπαίνει για πρώτη φορά είναι. Δηλαδή, όλοι μου λένε ότι είναι roller coaster. Ναι. Νιώθουν την επιτάχυση όπως στο αεροπλάνο. Να πούμε ότι στο track mode μπορούμε να το δείξουμε κιόλας μόλις σταματήσουμε, μόλις ξανασταματήσουμε, γιατί δεν μπορεί να μπει εν κινήσει. Έχουμε χάρτη του αυτοκινήτου, σου δείχνει μπαταρία, ελαστικά και φρένα, live θερμοκρασία. Σου δείχνει χάρτη η οποία κάνει χαρτογράφηση για τα G που δέχεται ο οδηγός και ο συνοδηγός. Έχει 1,7 G μέχρι τα 100 χιλιόμετρα συνεχόμενο, το οποίο είναι τρελό για νούμερο αυτοκινήτου, και 0,9 G συνεχόμενο μέχρι τα 200. Και αυτό πρέπει να το κάνεις σε πίστα βασικά, το track mode. Παντού το βάζεις, όπου θες. απενεργοποιεί αυτομάτως σε όλα τα ηλεκτρονικά του αυτοκινήτου. Μπορείς βέβαια να φτιάξεις δικό σου προφίλ. Έχει δύο προφίλ by default. Το ένα είναι drag race με απενεργοποιημένα ESP και ηλεκτρονικά τετρακίνητο, και έχει και ένα drift mode που είναι πισωκίνητο, απενεργοποιημένα όλα. Για να κάψεις τα λάστιχα. Για να, ναι. Αν έχεις χειμερινά λάστιχα, να πούμε ότι στη Σουηδία έχουμε 2 τετράδες λάστιχα. Έχω μία τετράδα 20 με τα χειμερινά και αποφάσισα να βάλω 19 για την Ελλάδα, μήπως και γλιτώσω καμιά γούβα. Ναι. Θα ήταν μεγαλύτερη ταλαιπωρία με την 20, σίγουρα. Έχεις και καλύτερη κατανάλωση λογικά. Για δείξε μας λίγο κατανάλωση, μέση κατανάλωση. Εδώ έχουμε 222 Wh, 216 και το μεγάλο ταξίδι. Αυτό το συνολικό χιλιόμετρα που έχω κάνει από τη στιγμή που έφυγα από τη Στοκχόλμη. 194 Wh ένα χιλιόμετρο. Έχω κάψει συνολικά 1288 κιλοβατόρες. Εν τω μεταξύ αυτό είναι εντελώς αθόρυβο, δεν έχει sound. Νομίζω στο facelift το 21, αυτό είναι το 20, από το 21 έβαλαν το... Εδώ είναι το track mode. Κάνεις customize, έχει ένα race preset, ένα drift και ενός φύλου. Λοιπόν, έχεις αυτήν εδώ δυνατότητα στο performance, μπορείς να κάνεις στο αυτοκίνητο ό,τι θες. Μπορεί να δουλέψεις 100% πισωκίνηση, μπορεί να δουλέψεις 25-75, 100% μπροστά, 50-50. Κατάλαβα. Έχει να μειώσεις το regenerate της μπαταρίας, να μην κόβει καθόλου, να φρενάρεις εσύ. Ναι. Και έχει να γράφει στο dashcam τους γύρους που κάνεις. Και έχει και να κάνει, είναι όπως έχει CPU στον υπολογιστή, overclock. Όταν ζεσταθεί πάρα πολύ η μπαταρία, ρίχνει ψύχη την μπαταρία με αυτόν τον τρόπο και ρίχνει τη θερμοκρασία για να έχει καλύτερη απόδοση. Θα το δουλέψουμε λίγο έτσι. Track mode, safe mode και τα σχετικά, μην το χρησιμοποιήσεις σε public roads. Και εδώ και είναι. Σου δείχνει εδώ track mode enable και σου δείχνει. Και αυτό είναι το G. Αυτό είναι η χαρτογράφηση που κάνει. Αν ακούσεις, δεν ξέρω αν ακούγεται στο βίντεο, πήρε μπροστά. Ναι. Και έχεις να βάλεις set line που θες να τερματίσεις. Είναι τα φρένα σου, πόσο ζεστά είναι, πόσο κρύα τα λάστιχα και η μπαταρία. Αυτά είναι τα φρένα που είναι πράσινα. Ναι, τα μέσα είναι τα φρένα, τα εξωτερικά είναι τα λάστιχα και η μπαταρία. Μπήκε και dark mode τώρα, γιατί είμαστε πολλή ώρα στο νήσιο. ESP off, όλα off, και τώρα έχεις τη μέγιστη υποδύναμη του αυτοκινήτου. Το 0.
Αυτό προσπάθησα να εξηγήσω, ότι είναι... Μου φάνηκε πιο... Ναι, δίνει πιο πολύ γιατί κόβει από όλα τα υπόλοιπα. Πιο δυνατό. Και έχει τη μέγιστη ισχύ της μπαταρίας. Η επιτάχυνση. Το regenerate της μπαταρίας είναι πολύ πιο επιθετικό. Είδες πως βούτυξε, δεν φρενάρα καθόλου τώρα. Σόπα. Και βουτάει στα φρένα και σου λέει είσαι σε πίστα, πας με πολλά, πρέπει να στρίψεις. Τα φρένα του είναι λίγο... Λένε ότι δεν είναι τόσο δυνατά για την επιτάχυνση του αυτοκινήτου και για το συγκεκριμένο αυτοκίνητο, αλλά το regenerate της μπαταρίας είναι τόσο δυνατό, ναι, που τα φρένα είναι λίγο αχρίαστα, δεν πατάω σχεδόν ποτέ φρένα. Αν συνηθίσει κιόλας το πάτα άσε, βολεύει πάρα πολύ. Είναι η χαρτογράφηση, πήγαμε στο 1,2 έγραψε G. Ξεκινήσαμε από 20 χιλιόμετρα. Και 0,5 στο φρενάρισμα. Κάνουμε ένα 0%, όχι 0%, έτσι μια στάση, δεν έρθει κανείς. Σπάσαμε το ρεκόρ στο μπροστά. Πώς φάνηκε, ανταλλάζουμε. Ότι πήγαμε με το track mode με το Tesla Model 3 Performance. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ για την εμπειρία. Θέλω να δω το Volkswagen. Ναι, Πώς το είδες?